Γεια σας, φίλες και φίλοι του YouTube. Ο Δερέντα σας είναι εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα μικρό, ποτέ δεν κάνω μικρό βίντεο, ένα building tutorial για το πώς θα φτιάξω την πόλη μου στο Creative. Ναι, θα έχουμε τη δικιά μας πόλη, οι Assassins. Ξεκινάω, εδώ είναι το Outlaw, εδώ είναι κάτι μικρό που έχω ξεκινήσει για να κάνω την αποθήκη του σιταριού. Ξεκινάμε λοιπόν. Δεν είμαι και ο καλύτερος builder, οπότε θα βγαίνουν καλά πράγματα. Έχω όμως ένα φίλο που είναι τρομερός builder. Του αρέσει γενικά το building και έχει μάθει πράγματα. Τώρα αυτό που θέλω είναι slabs. Έτσι όπως το φαντάζομαι, αν το πετύχω, θα είναι πολύ ωραίο. Για να δούμε, θα πετύχει, θα πετύχει. Θα επεκτείνω λίγο από εδώ. Να δούμε το σχέδιο. Είναι το ίδιο σχέδιο. Ωραία, τώρα αυτό. Θα βγει κάτι έτσι σαν μικρός πύργος από πάνω. Ωραία. Και εδώ πάνω θα βάλουμε fences. Βασικά αυτό που θέλω να κάνω, άμα το πετύχω βέβαια, πρέπει να το κάνω αναγκαστικά έτσι.
τώρα για να το πετύχω το είναι να βάλω εδώ πάνω φύλακες. Μετά πάμε εκεί πέρα, σε όλο αυτό εδώ πέρα θα φτιάξουμε τα σπίτια. Ωραία. Ας βάλουμε και μια μικρή προστασία από πάνω. Το θεματάκι μου είναι... χωράμε, εντάξει. Χωράνε, καλά είμαστε. Ωραία. Ωραία. Τέλεια. Εδώ θέλουμε να βάλουμε τώρα ξύλο. Ωραία. Θέλω αυτό για κάποια άλλη στιγμή. Δεν έχω και την καλύτερη σύνδεση δεν στον κόσμο. Τα βιντεάκια μου δεν θα έχουν για την μία ώρα που ανεβαίνουν. Ωραία. Τώρα θέλουμε να φτιάξουμε την πόρτα. Την οποία πόρτα τώρα πρέπει να τη φτιάξω, δεν ξέρω. Να το κάνουμε αυτό σιταποθήκη, να το κάνουμε φρούριο. Τι να το κάνουμε. Τι να το κάνουμε. Επειδή είναι μακριά από την πόλη που θα φτιάξουμε, θα το κάνουμε ένα μικρό φρούριο. Σημαίνει ότι η πόρτα θα βγει κάπως εδώ. Ωραία. Θα λίγο αέρα. Τους μεντεσέδες. Ωραία. Και τώρα ξεκινάμε το χτίσιμο. Η πόρτα θα πηγαίνει έτσι. Κάπως. Θα κουμπώνει κάπως έτσι, θα κλείνει αυτό και θα κουμπώνει σε ό,τι θα το κτίνω.
Εδώ. Ωραία. Όπως βλέπετε η πόρτα θα κλείνει, θα μπαίνει αυτό το μπλοκ μέσα και η πόρτα θα κλειδώνει τσου εδώ. Εδώ πέρα θα κλειδώνει η πόρτα. Για να την κάνουμε έτσι με πιο ωραίο εφέ, θα βάλω σίδερες όλα αυτά. Αυτό είναι ο μεντεσές, βλέπετε, το κλειδώνει. Μάλλον όχι. Βρήκα θα κάνουμε. Ωραία. Η πόρτα θα κλείνει έτσι, σαν να βγαίνει μια γιγάντια σπίδα. Ωραία, τέλεια. Ωραία. Δοκιμάσω αυτή τη στιγμή να παίξουμε Minebot. Αλλά από ό,τι μου γράφουν είναι χαζομάρα. Θα προτιμούσα το Minebot να είχε τέτοιο, να έχει και πιο πολλά commands, όπως για παράδειγμα chat. Δηλαδή να μην χρειάζεται στο chat να το γράφουμε όλα τα commands και θα έχω να μπορώ να συζητάω μαζί του. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Δεν να κάνουμε αυτό. Θα βάλω βασικά μια πόρτα εδώ. Και απλά θα μένει, η πόρτα θα φεύγει μαζί με αυτό το κομμάτι και τσουκ θα ανοίγει. Τώρα είναι κλειστή. Όταν θα ανοίγει αυτό το μπλοκ θα έχετε εδώ πέρα, σημαίνει θα μπαίνει αυτό σε γωνία και ξεχύνεται ο στρατός. Στην προκειμένη περίπτωση ο στόλος. Από εκεί πέρα θα κάνουμε το στρατηγείο, γενικά όλα αυτά. Κάνουμε κάτι μεγαλύτερο σαν αυτό, αλλά πολύ μεγαλύτερο. Θα το κάνω ολόκληρο. Όπως αυτό. Και κλείνουμε και αυτό. Και αυτό. Ωραία. Υπέροχα. Και εγώ μόλις έφαγα. Ορίστε. Εδώ πέρα θα φτιάξουμε τη βάρκα. Τώρα θέλουμε spawn eggs και θα βάλουμε και δύο villagers εδώ. Ορίστε, οι δύο φύλακες μας. Ωραία. Τώρα θα βάλουμε
Πρώτα απ' όλα να κάνω, θα ήταν ωραία να έχουμε, να βάλω έναν περσό εδώ, όχι θα κάνω κάτι άλλο. Βάλω αυτό και νομίζω έτσι το δείχνει, όχι, έτσι το δείχνει, έτσι το δείχνει, έτσι το δείχνει. Τώρα πώς να το κάνω, όχι. Θα το βάλουμε κάπου εδώ. Πώς να το βάλουμε ρε παιδιά, πείτε. Να το βάλουμε έτσι. Anyway, θα βάλουμε ένα μηχανισμό εδώ. Το δείχνει και πάλι, καλά. Ωραία. Αυτό δεν το κουμπί έναρξης. Εδώ. Εδώ. Και τώρα θα βάλουμε ένα μικρό level εδώ. Να ενεργοποιεί το μηχανισμό αυτόν. Όχι. Να, και αυτός, αυτοί οι δύο μικρούλες οι villagers ενεργοποιούν το μηχανισμό εδώ, πέρα. Και μπορώ να περιπλανιούνται και τριγύρω. Και θα βάλω και έναν ωραίο μεγάλο villager από εδώ. Εδώ θα μπορούσε να μπει πιο καλά. Όπως είπε θα είναι στρατηγός, στρατάρχης αυτής της περιοχής. Ναι. Τελειώσαμε το πρώτο part αυτού του βίντεο. Θα ανεβεί και το άλλο σε μετά. Βασικά σχεδόν την ίδια ώρα θα ανεβούν και τα δύο. Θα ανεβούν σε parts. Λοιπόν, αυτά. Το δεύτερο part θα ανεβεί σε λίγο.